πίστεψα ότι αυτή η νέα κυβέρνηση που προήλθε από τον τελευταίο ανασχηματισμό, τον οποίο προσωπικά θεώρησα ότι είναι και δομικός, διότι πράγματι έχουν αλλάξει πολλά πράγματα, πίστευα ότι κάτι θα άλλαζε. Κάτι θα προσπαθούσε αυτόν τον ιστό της κοινωνίας θα προσπαθούσε να τον επαναφέρει και πάλι. Βλέπω όμως αυτά τα νέα μέτρα και ανησυχώ ειλικρινά. Θα τα ψηφίσετε? Φτάσατε εκεί στο ρεζουμέ. Ναι, κύριε Παπαδάκη, έτσι όπως είναι τα πράγματα, δεν θα ψηφίσω. Δεν θα ψηφίσετε το μεσοπρόθεσμο? Και δεν θα ψηφίσω και ακούω διάφορα πράγματα. Μισό λεπτό, γιατί εδώ υπάρχει μια διαφοροποίηση. Αυτό το λέγατε και λέγατε δεν θα ψηφίσω το μεσοπρόθεσμο λόγω της ΔΕΗ. Τώρα δεν μου βάζετε τη ΔΕΗ, δεν προτάσετε τη ΔΕΗ. Τώρα έχετε μια ολοκληρωμένη πολιτική άποψη και μια ολοκληρωμένη διαφωνία απέναντι στα μέτρα. Την ολοκληρωμένη την είχα πάντα, κύριε Παπαδάκη, διότι είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι η πολιτική... Μόνο εγώ σας γνωρίζω προσωπικά, γνωριζόμαστε προσωπικά, κύριε Αθανασιάδη. Σας γνωρίζω προσωπικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το θέμα είναι, εάν ένας άνθρωπος ο οποίος φτάνει και έχει συνειδησιακό πρόβλημα, αποφασίζει με ποιους θα πάει και ποιους θα αφήσει, που έλεγε και ο Νιόνιος ο Σαββόπουλος. Η υποχρέωσή μου είναι να πάω με την κοινωνία, κύριε Παπαδάκη. Η υποχρέωσή μου είναι να εκπροσωπώ τα συμφέροντα αυτής της χώρας. Η υποχρέωσή μου είναι να θυσιάσω τον εαυτό μου για να δει αυτή η κοινωνία κάτι καλύτερο. Θα μπει θέμα κομματικής πειθαρχίας. Οι πληροφορίες οι δικές μου λένε ότι θα μπει θέμα κομματικής πειθαρχίας. Αν σας πούνε, Αθανασιάδη, τέρμα τα ψέματα. Ή ψηφίζεις στο μεσοπρόθεσμο ή διαγράφεσαι. Θα προτιμήσω το δεύτερο, κύριε Παπαδάκη. Ανεξάρτητα το τι ακούω τις τελευταίες μέρες από κάποιους συναδέλφους σας σε κάποιους σταθμούς. Κάποιοι προσπαθούν τις τελευταίες μέρες να σπηλώσουν την υπόλοιψή μου. Κάποιοι προσπαθούν να με εντάξουν στην κατηγορία των διαπλεκωμένων. Είναι άθλιο αυτό που γίνεται, διότι αυτό που προσπαθώ να κάνω εγώ είναι κάτι που θα έπρεπε να το κάνει ο καθένας. Εγώ θέλω να προστατεύσω τα συμφέροντα της χώρας μου και βεβαίως και της περιοχής μου. Δεν το αρνήθηκα ποτέ. Δεν μπορούν σήμερα να βγαίνουν και να λένε ότι ο Αθανασιάδης έχει συμφέροντα από τη ΔΕΗ. Τι είδους συμφέροντα θα μπορούσα να είχα εγώ στηρίζοντας τη ΔΕΗ, η οποία ΔΕΗ πρέπει να μείνει στο κράτος.